Βάσια, θέλεις να μας πεις για το Nias Academy, γιατί μας επέλεξες? Η αλήθεια, δεν ήξερα στην αρχή που να απευθυνθώ όταν ήθελα να ασχοληθώ με το μακιγιάζ, αλλά όταν πήρα τηλέφωνο τον Χρήστο και άρχισε να μου δίνει κάποιες πληροφορίες, ήμουνα σίγουρη και με αυτά που άκουγα η αλήθεια ότι μπορώ να σας εμπιστευτώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα, ειλικρινά ήταν από τις καλύτερες εμπειρίες της ζωής μου και σίγουρα πολύ καλή επιλογή. Το πιο σημαντικό για μένα τώρα που τελείωσε όλο αυτό και περάσαμε τόσες ώρες και τόσο δημιουργικές με την Ελένη, όταν είχα καλέσει τον Χρήστο και ζητούσα πληροφορίες για τη σχολή, ρώτησα ποια θα είναι η κυρία που θα μας εκπαιδεύσει και μου λέει η καλύτερη και είχε δίκιο, γιατί όντως η Ελένη είναι η καλύτερη στη δουλειά της, γιατί αγαπάει πάρα πολύ αυτό που κάνει και μας το μετέδωσε όσο καλύτερα γινόταν. Ήταν πάρα πολύ δυναμική, η κάθε μέρα πολύ ξεχωριστή, με απίστευτες γνώσεις και φοβερή εμπειρία από την Ελένη που έχει τρομερή μεταδοτικότητα και πολύ αγάπη για αυτό που κάνει.